Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Σε αυτό το βίντεο θα σας μιλήσω στο τι θα σου συμβεί αν κολλήσεις τον ιό και δυστυχώς χρειαστεί να νοσηλευτείς. Θα μιλήσω για τα πρωτόκολλα και τη διαδικασία που ακολουθείτε σε όλα τα δημόσια νοσοκομεία. Βέβαια, η καλύτερη μαρτυρία είναι η δική σας. Εσύ που χρειάστηκε να νοσηλευτείς, και είμαι σίγουρος θα μου περιγράψεις στα σχόλια κάτω τι βίωσες, είναι η καλύτερη μαρτυρία. Και ξεκινάει η διαδικασία από τα επίγοντα και από το νοσοκομείο που εφημερεύει. Αν δεν αισθάνεσαι καλά, προφανώς πας σε ένα εφημερεύω νοσοκομείο να εξεταστείς. Όσοι έχετε επισκεφτεί δημόσιο νοσοκομείο σε εφημερία, πάντα περνάς πρώτα από τη διαλογή. Εκεί έχει θερμομέτρηση, βλέπουν τη θερμοκρασία σου, και αν έχεις υψηλό πυρετό, είναι το πρώτο σύμπτωμα, η πρώτη ένδειξη ότι πιθανότατα μπορεί να έχεις τον ιό. Τα επίγοντα μέσα, τα παθολογικά, γιατί εκεί θα φιλοξενηθείς, εκεί θα εξεταστείς, χωρίζονται στο καθαρό παθολογικό και στο παθολογικό COVID. Εκεί που εξετάζονται τα επιβεβαιωμένα κρούσματα και τα ύποπτα. Αν είσαι τυχερός και έχεις ήπια συμπτώματα, το οξυγόνο σου είναι καλά, δεν έχει πέσει πολύ, θα σου συστήνουν να πας σπίτι και να κάνεις την καραντίνα σου. Τώρα, αν ο ασθενής είναι χάλια, αναγκαστικά θα κάνει εισαγωγή. Και εκεί είναι που ξεκινάνε όλες οι περιπέτειες. Με το που κάνεις εισαγωγή, ξεχνάς τους δικούς σου, γιατί μπαίνεις καραντίνα. Τώρα, ανάλογα τα νοσοκομεία και τη διαθεσιμότητα στα δωμάτια και στα κρεβάτια, μπορείς να είσαι σε δωμάτιο που έχει 4 κρεβάτια, 3, μπορεί και παραπάνω, δεν γνωρίζω τώρα, το δικό μας νομίζω έχει, στο δικό μας είναι 4, 3, ανάλογα. Και εκεί ξεκινάει η περιπέτεια, γιατί απομονώνεσαι, δεν έχεις καμία επαφή με τους δικούς σου. Η μόνη επαφή που μπορείς να έχεις με τους δικούς σου είναι μέσω τηλεφώνου. Αν έχεις πρόσβαση σε εκείνο το τηλέφωνο, το παίρνεις μαζί σου και ξεκινάει ο Γολγοθάς σου. Και ο δικός σου, αλλά και το συγγενών σου. Γιατί η οποιαδήποτε επικοινωνία και ενημέρωση από τους ιατρούς γίνεται τηλεφωνικά. Όσοι χρειαστήκατε να νοσηλευτείτε ή είχατε κάποιο δικό σας πρόσωπο σε κλινική COVID, θα γνωρίζετε ακριβώς ό,τι σας περιγράφω. Όσοι δεν το έχετε βιώσει, φανταστείτε τώρα την εικόνα, μπείτε στη θέση αυτού του ανθρώπου, έτσι που είσαι σε ένα δωμάτιο μεταξύ αγνώστων, με το οξυγόνο σου, με, και να βλέπεις αστροναύτες, σε εισαγωγικά, να μπαίνουν μέσα. Όταν λέω αστροναύτες, ενώ φαντάζομαι έχετε δει τις εικόνες που μας δείχναν τα κανάλια, για να μπει σε κλινική COVID, φοράς μια ειδική στολή, μάσκα, το προστατευτικό, είσαι σαν αστροναύτης. Οπότε φανταστείτε τώρα να ανοίγει η πόρτα και να βλέπεις αστροναύτες να μπαίνουν μέσα. Προφανώς είναι νοσηλεύτριες, ιατροί, οι καθαρίστρια, οι καθαριστές που σε φροντίζουν. Τώρα, μην με ρωτήσετε λεπτομέρειες. Εγώ δεν είχα πρόσβαση σε κλινική COVID. Έχω διαβάσει σε προηγούμενα σχόλια που μου έχετε γράψει ότι δεν ήταν σωστή φροντίδα, δεν τους φέρθηκαν σωστά, δεν τους φέρθηκαν καλά, πολλά παράπονα. Καταλαβαίνετε ότι εγώ δεν μπορώ να υπερασπίσω, γιατί δεν θα διαφωνήσω, ούτε θα συμφωνήσω. Εγώ μπορώ να σας πω το σίγουρο ότι τα νοσοκομεία, τουλάχιστον το δικό μας νοσοκομείο, φαντάζομαι και τα υπόλοιπα, σίγουρα δεν είχαμε επαρκή προσωπικό.
οι περισσότεροι, ειδικά οι νοσηλευτές, κάνανε διπλοβάρδιες και κάνουν διπλοβάρδιες για να προλάβουν. Όπως μπορείτε να φανταστείτε, σε μια κλινική COVID η ψυχολογία σου δυστυχώς είναι πολύ άσχημη. Σίγουρα είσαι μέσα στο φόβο τι μπορεί να σου συμβεί στο μέλλον, αν θα την γλιτώσεις, αν δεν θα την γλιτώσεις. Σίγουρα αν παρακολουθούσες και τηλεόραση εκείνη την περίοδο που σου δείχναν όλους τους θανάτους, θα λες Παναγίτσα μου, θα την γλιτώσω ή δεν θα την γλιτώσω. Δυστυχώς ένα σύνολο κακών παραγόντων που δεν βοηθάει στο να γίνεις καλά. Και σε όλη αυτή την περίοδο οι συγγενείς σου, όπως προανέφερα και πριν, το μόνο που μπορούν να κάνουν είναι να σου φέρουν πράγματα που μπορεί να χρειάζεσαι. Οι κλινικές COVID δεν δέχονται τρόφιμα. Μπορούν να σου φέρουν ρούχα, μιας και θα χρειαστείς να νοσηλευτείς μια εβδομάδα, δύο, ανάλογα τον οργανισμό σου. Και όπως προανέφερα, αυτοί οι άνθρωποι, η μοναδική ενημέρωση που έχουν είναι τηλεφωνική με τον ιατρό που παρακολουθεί τον ασθενή. Φαντάζεστε και την αγωνία αυτών των ανθρώπων, έτσι. Και δυστυχώς το πιο άσχημο είναι ότι δεν μπορείς να δεις τον άνθρωπό σου. Σε εμάς, στο δικό μας νοσοκομείο, επειδή η κλινική COVID είναι στο πρώτο, θυμάμαι αναπεριόδους που ερχόντουσαν κάποιοι συγγενείς και μας λέγανε να πάω στο προάβλιο και να δω τον άνθρωπό μου από το παράθυρο, να τον χαιρετήσω, να του πω γεια. Εντάξει, πολύ, πολύ δύσκολες καταστάσεις και για τους συγγενείς και για τον ίδιο τον ασθενή. Επίσης, πέρα από τις κλινικές COVID, υπάρχουν και οι κλινικές που είναι τα ύποπτα περιστατικά. Σε αυτές τις κλινικές ακολουθείται η ίδια διαδικασία. Δεν υπάρχει επισκεπτήριο, δεν μπαίνει κανείς μέσα. Όσοι μπαίνουν από νοσηλευτές, ιατρούς, και αυτοί είναι εντυμένοι έτσι σαν αστροναύτες. Απλά εκεί η διαδικασία είναι η εξής, ότι όπως το αναφέρει το όνομά τους, ύποπτη κλινική, περιμένεις, σου έχουν κάνει το μοριακό και περιμένεις τα αποτελέσματα να δεις αν όντως έχεις COVID ή έχεις κάποια άλλη λίμωξη, και αν βγει θετικό το τεστ, μεταφέρεσαι στην κλινική COVID. Αν είσαι τυχερός και είναι αρνητικό το τεστ, μεταφέρεσαι σε απλή κλινική. Τη γλίτωσες. Τώρα θα μιλήσω και για την πολύ άσχημη περίπτωση που ο ασθενής δυστυχώς έχασε τη μάχη για τη ζωή. Εκεί η διαδικασία είναι η εξής. Το γραφείο τελετών έρχεται να παραλάβει τη σωρό, με τη μόνη διαφορά είναι ότι δεν πρόκειται να δεις το φέρετρο. Φαντάζομαι όσοι ήσασταν στη δυσάρεστη θέση να χάσετε κάποιον δικό σας, το φέρετρο είναι τυλιγμένο σε μεμβράνη. Δεν πρόκειται να δεις το δικό σου άνθρωπο. Εγώ, σε μια δική μου περίπτωση που είχα παραστεί στην κηδεία, εντάξει, και οι άνθρωποι του γραφείου τελετών και αυτοί ήταν εντυμένοι σαν αστροναύτες, είχα την απορία τώρα, στο φέρετρο μέσα, σε αυτό το φέρετρο που είναι τυλιγμένο σε σελοφάν, ταινία ειδική, είναι ο δικός σου άνθρωπος μέσα, είναι κανείς άλλος, δεν ξέρω. Επίσης και στο νεκροταφείο
που θα πάει να θαυτεί η σωρός, πρέπει να βρεις ειδικό χώρο. Δεν τους θάβουν μαζί με τους υπόλοιπους. Βρίσκεις ένα σημείο, βρίσκουμε, εμείς βρήκαμε ένα σημείο σε μια γωνιά μακριά από τα υπόλοιπα μνήματα και εκεί θάβονταν η μία σωρός μετά την άλλη. Δηλαδή και εκεί ήσουν απομονωμένος. Οχ. Ξέρω το αν ξέχασα περιστατικά να αναφέρω ή άλλες λεπτομέρειες. Όπως βλέπετε δεν έχω σημειώσεις, δεν έχω κάποιο σχέδιο. Ανοίγω την κάμερα και ξεκινάω να μιλάω για το θέμα που θέλω να αναφέρω και ανάλογα τι έρχεται στο μυαλό μου, πηγαίνω. Είμαι σίγουρος ότι θα μου γράψετε στα σχόλια και δικές σας παρατηρήσεις. Όπως έχετε δει, προσπαθώ και απαντάω στα περισσότερα. Οπότε θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με ένα διαφορετικό θέμα. Θα δούμε πώς θα πάει. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Υγεία, ευλογία σε όλους και χρόνια πολλά.